Το καλοκαίρι του 2022, ο Σεμπαστιάν Αλέ παίρνει τη μεγάλη μεταγραφή στην Borussia Dortmund για να αντικαταστήσει τον Χάλαντ. Μόλις λίγες εβδομάδες μετά, κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας, νιώθει αδιαθεσία. Οι εξετάσεις δείχνουν το χειρότερο: καρκίνος στους όρχες. Η καριέρα του μπαίνει σε δεύτερη μοίρα. Η ζωή του κρέμεται από μία κλωστή. Ο Αλέ υποβάλλεται σε 2 χειρουργεία και 4 κύκλους χημειοθεραπείας. Χάνει τα μαλλιά του, το σώμα του εξασθενεί, αλλά δεν τα παρατάει. Μόλις 6 μήνες μετά, τον Ιανουάριο του 2023, επιστρέφει στις προπονήσεις. Στις 4 Φεβρουαρίου, Παγκόσμια ημέρα κατά του καρκίνου, μπαίνει αλλαγή και σκοράρει το πρώτο του γκολ με την Dortmund, γνωρίζοντας την απόλυτη αποθέωση από το κίτρινο τείχος. Η συγκλονιστική δήλωση του Σεμπαστιάν Αλέ. Όταν σου λένε αυτή τη λέξη, το μυαλό σου πάει στο χειρότερο. Σκέφτεσαι την οικογένειά σου, τα παιδιά σου. Αλλά είπα στον εαυτό μου: δεν έχεις επιλογή. Πρέπει να παλέψεις. Κάθε μέρα στο νοσοκομείο σκεφτόμουν τη στιγμή που θα ξαναπατήσω το χορτάρι. Όταν σκόραρα εκείνο το γκολ μπροστά στους οπαδούς, ένιωσα ότι νίκησα τον θάνατο. Το ποδόσφαιρο μου έδωσε τη δύναμη να ζήσω.